Παιδιά, τι κάνετε σήμερα? Θα δούμε πώς θα γίνεται flash. Αν είσαι καινούριο στο κανάλι, κάνε μια εγγραφή και like και καμπανάκι αν σου άρεσε το βίντεο. Πάμε στο βίντεο. Λοιπόν, παιδιά, τώρα θα σας δείξουμε πώς μπορείς να τρέχεις τόσο γρήγορα στο Minecraft, να είσαι αθάνατος και να σκοτώνεις τα mobs με τη μία. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνετε... Εδώ να ξέρετε ότι εγώ είμαι στο σπίτι, είμαι ο Αντών Μακρομαλής και βρίσκεται στο σπίτι μου. Να ξέρετε, είναι πολύ καλό. Έχω PlayStation 5, PS5, PS5. Μην ασχολείτε με αυτά, είναι η κουβέρτα του σπιτιού μας. Λοιπόν, παιδιά, πρώτα πιάνετε αυτά τα τρία κομμάτια. Βλέπετε PlayStation 5. Παιδιά, πρώτα πιάνετε τρία κομμάμπλοκ, βάλετε από πάνω Redstone. και μετά βάλετε ένα κουμπί κάτω. Εδώ πέρα, δίπλα στο redstone. Δείξε τους ρε φίλε πώς τα κάνουν ρε. Στο πρώτο κομμάμπλοκ, όταν το πατάεις, Γράφετε αυτό. Αυτό εδώ πέρα που λέτε, αυτό εδώ πέρα που έγραψα και να γίνω κι εγώ ένα. Περίμενε, έλα εδώ. Κάμε zoom το. Το δείτε εδώ guys. Λοιπόν, και στο δεύτερο command block πρέπει να γράψετε αυτό εδώ πέρα. Δείξε ρε. Δείτε παιδιά, δείτε. Και στο τρίτο command block πρέπει να γράψετε αυτό εδώ. Αυτό εδώ πέρα παιδιά. Αν το γράψετε. Μετά να γράψετε όλα, πατάτε το κουμπί και γίνεσαι ο flash. Και μετά μπορεί να τρέχεις πάρα πολύ γρήγορα. Μπορείς να σκοτώνεις και όλα τα mobs με τη μία. Με ένα hit παιδιά, με ένα hit. Παιδιά, τώρα θα σας δείξω γιατί μπορεί κάποιοι να μην με πιστεύουν. Θα βάλω εδώ πέρα το Wonder. Sorry παιδιά. Κατά λάθος. Θέλετε να γελάσετε γιατί κάνω βλακεία. Έλα τώρα να το βάλω που... Εδώ. Όχι ρε, ένα άλλο του. Λοιπόν, βάλαμε το Wonder και τώρα θα το σκοτώσω. Με ένα hit guys. Θα δείτε πως θα το σκοτώσω με τη μία. Λοιπόν, με το ένα, με το δύο, με το τρία. Είδατε παιδιά. Αν μας πιστεύετε κάντε μια εγγραφή και ένα like αν σας άρεσε το βίντεο. Ναι παιδιά, Σας παρακαλούμε, η εγγραφή μας βοηθάει πάρα πολύ. Ναι. Αυτό παρακαλώ guys. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι αν θέλετε να γίνετε κι εσείς. Flash!